Οι εκπρόσωποι της Επιτροπής κατά του χαρατσιού των ακινήτων τονίζουν ότι η κυβέρνηση, μετά την πρόσφατη απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας που έβγαλε αντισυνταγματική τη διακοπή ηλεκτρικού ρεύματος για να τρομοκρατήσει τους πολίτες, θολώνει τα νερά, λέγοντας ότι όσοι πλήρωσαν την αξία του ηλεκτρικού ρεύματος στα ATM ουσιαστικά πλήρωσαν το χαράτσι. Οι εκπρόσωποι της Επιτροπής υπογραμμίζουν ότι οι πολίτες δεν πρέπει να φοβηθούν. Μετά την απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας να βγάλει παράνομο και αντισυνταγματικό το άρθρο που αναφέρεται στη διακοπή του ηλεκτρικού ρεύματος και μετά την απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας να βγάλει επίσης αντισυνταγματικό τον τρόπο ίσπραξης του ηλεκτρικού ρεύματος, αλλά θεώρησε ότι είναι συνταγματική η ίσπραξη του χαρατσιού, έσπευσε το Υπουργείο Οικονομικών στην πανολευθερία που υπέστη ακριβώς από αυτή την απόφαση να τρομοκρατήσει τους πολίτες, λέγοντάς τους ότι το χαράτσι το οποίο δεν κατέβαλαν, αλλά κατέβαλαν όμως μέσω του ATM την αξία του ηλεκτρικού ρεύματος και των δημοτικών τελών, σπέβδει να τους τρομοκρατήσει τους πολίτες με αυτές ακριβώς τις τρομοκρατικές βόμβες. Εμείς του κινήματος Πολίτες ενάντια στα χαράτσια δηλώνουμε την απόφασή μας να αποκρούσουμε όλα αυτά τα μέτρα της κυβέρνησης και είμαστε βέβαιοι ότι στο τέλος το κίνημά μας θα νικήσει.